Γεια σας! Σήμερα θα δούμε μαζί μια πραγματικά απίστευτη τροπή των γεγονότων, μια ιστορία που αφορά την πρόεδρο του Συλλόγου των Θυμάτων της Τραγωδίας των Τεμπών και την ελληνική κυβέρνηση. Μια ιστορία που ξεκίνησε με έναν απλό έλεγχο και κατέληξε να μοιάζει με μια παρτίδα σκάκι με πολύ μεγάλο ρίσκο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από την καρδιά του ζητήματος. Όλα πυροδοτήθηκαν από αυτό ακριβώς το ερώτημα. Γιατί η Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων, η ΑΑΔ, αποφασίζει ξαφνικά να ερευνήσει τα οικονομικά του Συλλόγου των Θυμάτων και μάλιστα γιατί επιλέγει να το κάνει σε αυτή τη συγκεκριμένη, πολύ ευαίσθητη χρονική στιγμή. Και μπαίνουμε στην πρώτη πράξη. Ένας φορολογικός έλεγχος, ένας έλεγχος που, όπως φάνηκε, έσκασε από το πουθενά. Κάτι που αμέσως γέννησε τεράστια ερωτήματα για το timing και φυσικά για τα πραγματικά κίνητρα πίσω από αυτόν. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα έγιναν όλα. Την Παρασκευή η ΑΑΔ κάνει την εμφάνισή της και ζητά πολύ συγκεκριμένα χαρτιά. Μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο η ένταση μέσα στον ίδιο τον σύλλογο χτυπάει κόκκινο. Και φτάνει Δευτέρα, όπου την ίδια ακριβώς μέρα που το Διοικητικό Συμβούλιο έχει μια κρισιμότατη συνεδρίαση, η ΑΑΔ επιστρέφει. Ο συγχρονισμός εδώ είναι το κλειδί. Έτσι λοιπόν, η πρόεδρος, η Μαρία Καριστιανού, βρίσκεται κυριολεκτικά στη μέση. Αντιμετωπίζει ταυτόχρονα όχι μία, αλλά δύο προκλήσεις. Μία από τα έξω, από την κυβέρνηση, και μία από τα μέσα, από τον ίδιο της τον σύλλογο. Πάμε να δούμε τι σήμαινε αυτό στην πράξη. Ας το ξεκαθαρίσουμε. Από τη μία πλευρά έχεις την εσωτερική πίεση. Του ίδιου της το Συμβούλιο, οι δικοί της άνθρωποι ανησυχούν ότι η εμπλοκή της με την πολιτική μπορεί να κάνει ζημιά στον κοινό τους αγώνα. Και από την άλλη έχεις την πίεση απ' έξω. Ένας κρατικός έλεγχος που πολλοί διάβασαν σαν ένα πολύ καθαρό μήνυμα. Η θέση της ήταν απίστευτα δύσκολη. Και η πρόκληση από τα μέσα δεν ήταν καθόλου αμεληταία. Η ίδια είχε αφήσει να εννοηθεί ότι σκέφτεται να συμμετάσχει σε ένα πολιτικό κίνημα. Η δημοφιλία της την ίδια στιγμή είχε εκτοξευθεί. Έτσι, το Διοικητικό Συμβούλιο είχε ήδη κανονίσει μια συνεδρίαση για να της θέσει το δίλημμα. Η πρόεδρος του Συλλόγου, η πολιτική καριέρα. Το παράδοξο, η θητεία της, έτσι κι αλλιώς, έλυγε τον Μάρτιο. Και κάπου εδώ η ιστορία κάνει μια στροφή 180 μοιρών. Γιατί η κίνηση της κυβέρνησης είχε ένα αποτέλεσμα που κανείς δεν περίμενε. Ένα αποτέλεσμα σχεδόν ηρωνικό. Τώρα, εδώ είναι το ζουμί. Αυτό που οι αναλυτές ονόμασαν φαινόμενο boomerang. Ξέρετε, αυτό που πετάς για να χτυπήσεις τον στόχο σου, αλλά τελικά γυρίζει και χτυπάει εσένα τον ίδιο. Και η απόδειξη είναι αυτή εδώ η ανακοίνωση. Αλλά προσέξτε κάτι πολύ σημαντικό. Δεν την υπογράφει η κυρία Καριστιανού. Την υπογράφουν τα άλλα 4 από τα 5 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Ναι, οι ίδιοι άνθρωποι που ετοιμάζονταν να την αμφισβητήσουν, τώρα βγαίνουν μπροστά για να την υπερασπιστούν, καταγγέλλοντας την κυβερνητική παρέμβαση. Το αποτέλεσμα λοιπόν ήταν αυτό ακριβώς. Η κυβερνητική κίνηση, αντί να αποδυναμώσει την κυρία Καριστιανού, λειτουργήσε σαν συγκολητική ουσία. Η εσωτερική αμφισβήτηση απλά εξατμίστηκε. Και το Διοικητικό Συμβούλιο έγινε μια γροθιά γύρω από την πρόεδρό του. Η ιστορία όμως δεν σταματάει εδώ. Η κυβέρνηση όχι μόνο δεν έκανε πίσω, αλλά κλιμάκωσε την κατάσταση. Έκανε μια κίνηση που άλλαξε εντελώς τη φύση της αντιπαράθεσης. Φυσικά, η Μαρία Καριστιανού δεν έμεινε σιωπηλή. Αντέδρασε, βγήκε δημόσια και έθεσε ευθέως ερωτήματα. Ζήτησε εξηγήσεις και από την ηγεσία της ΑΑΔ, αλλά και από την ίδια την κυβέρνηση για αυτόν τον ξαφνικό έλεγχο. Και ποιος επιλέγει να της απαντήσει? Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Για να καταλάβουμε τη σημασία αυτού, ο εκπρόσωπος είναι η επίσημη φωνή ολόκληρης της κυβέρνησης. Είναι ο άνθρωπος που μιλάει εξ ονόματος του Πρωθυπουργού. Το ποιος απαντάει λοιπόν δεν είναι ποτέ τυχαίο, είναι μήνυμα. Αυτή η επιλογή ήταν κομβική. Απαντώντας σε τόσο υψηλό επίπεδο, η κυβέρνηση στην ουσία την αναγνώρισε ως πολιτική οντότητα. Έπασε να της μιλάει σαν να είναι απλώς μια συγγενής θύματος και άρχισε να της απευθύνεται σαν να είναι πολιτικός της αντίπαλος. Και αυτό ακριβώς μας φέρνει στο τελικό και ίσως πιο κρίσιμο ερώτημα όλης αυτής της ανάλυσης. Γιατί το έκανε αυτό η κυβέρνηση? Ήταν μια συνειδητή στρατηγική επιλογή? Εδώ λοιπόν το ερώτημα που θέτουν οι αναλυτές είναι διπλό. Ήταν μια καλά σχεδιασμένη κίνηση σκακιού με συγκεκριμένο στόχο ή μήπως ήταν μια αντίδραση εν θερμό που δείχνει απώλεια ψυχραιμίας και λανθασμένη πολιτική κρίση? Στο τραπέζι υπάρχουν δύο βασικές θεωρίες.
Η πρώτη λέει ότι όλο αυτό είναι μια σκόπιμη στρατηγική. Η κυβέρνηση θέλει να την πολιτικοποιήσει, να της φορέσει το μανδύα του πολιτικού για να μπορεί μετά να της επιτεθεί ανοιχτά. Η δεύτερη θεωρία λέει ότι είναι ένα τεράστιο λάθος, ότι άθελά της η κυβέρνηση την αναβαθμίζει πολιτικά και την μετατρέπει ίδια σε βασικό της αντίπαλο. Η λογική πίσω από την πρώτη θεωρία, αυτή της στρατηγικής, έχει 3 απλά βήματα. Πρώτον, της φέρεσαι σαν να είναι ήδη πολιτικός. Δεύτερον, με αυτόν τον τρόπο υπονομεύεις την ιδιότητά της ως εκπροσώπου των θυμάτων. Και τρίτον, και πιο σημαντικό, ανοίγεις τον δρόμο για μια μετοπική πολιτική σύγκρουση. Γιατί όσο παραμένει απλά η μητέρα ενός θύματος, είναι σχεδόν αδύνατο να της επιτεθείς πολιτικά. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τέλος με το μεγάλο δίλημο να παραμένει. Ήταν μια ψυχρή, υπολογισμένη στρατηγική κίνηση. Ήταν ένα παρορμητικό, τεράστιο πολιτικό ατόπιμα. Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα ίσως να κρίνει και το ποιος θα βγει τελικά κερδισμένος από αυτή την απρόσμενη αναμέτρηση.